τις πλάτες των κατασμάτων και εξεχασμένα είδη. Το ταξίδι συνεχίζεται με γεύση, με όλες τις επιλογές ενοικίας διαθέσιμες για εσάς, από μικρό αυτοκίνητο πόλης ως SUV και ηλεκτρικό. Αν είστε μέλος του Μάλισσα Πόντους, μπορείτε τώρα να μειώσετε το κόστος της ενοικίας του αυτοκινήτου σας, εξαργυρώνοντας όσα μίλια επιθυμείτε σε όλα τα καταστήματα της γεύσης. Εκ μέρους του κυβερνήτη κ. Μπενιού και του υπόλοιπου πληρώματος, σας ευχαριστούμε που πετάξατε με την Aegean, μέλος Star Alliance και ευχόμαστε